Η συσχέτιση παθήσεων του θηροειδούς αδένα και την επιρροή που έχουν πάνω σε μια εγκυμοσύνη και την εξέλιξή της είναι πλέον απολύτως βέβαια στον κλάδο των ιατρικών. Μελέτες έρχονται να επιβεβαιώσουν ότι ναι, ο θηροειδής αδένας ή μια δυσλειτουργία μπορεί να επηρεάσουν την κοίηση. Και αυτό είναι το θέμα μας στο σημερινό χασιμοτάκι. Γνωρίζω ότι είναι ένα ευαίσθητο θέμα και γι' αυτό θέλω να το προσεγγίσω με τον αμέριστο σεβασμό, όμως και όσο γίνεται πιο ενημερωτικά και σωστά. Αν πιστεύεις ότι κάποιο άτομο θα πρέπει οπωσδήποτε να το δει, γιατί το απασχολεί πάρα πολύ και συνήθως επηρεάζει εμάς τις γυναίκες πάρα πολύ, θα χαρώ να το κοινοποιήσεις το βίντεο αυτό και να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μου για να τα λέμε εδώ κάθε εβδομάδα. Συζητάμε για το θηροειδή και συνοδές παθήσεις και αυτοάνωσες παθήσεις. Η American Thyroid Association συστήνει σε γυναίκες με χασιμότο θηροειδίτιδα και προβλήματα του θηροειδούς αδένα γενικότερα να ελέγχουν τις θηροειδικές τιμές τους τουλάχιστον κάθε 4 εβδομάδες μέσα στο πρώτο εξάμηνο της κοίησής τους. Φάνηκε σε μελέτες ότι μια υγιή εγκυμονούσα είχε συνήθως κατά μέσο όρο μια τιμή της TSH το πολύ μέχρι 2,5. Έτσι λοιπόν, και επιβεβαιώνοντας το αυτό μέσα από πολλές έρευνες, είδανε οι μελετητές ότι είναι καλό η εγκυμονούσα, ειδικά πριν μείνει έγκυος και στο πρώτο διάστημα της κοίησης, να έχει μία TSH γύρω στο 1, επειδή ακριβώς το πρώτο διάστημα της κοίησης ενδέχεται να αυξηθεί απότομα αυτό το επίπεδο και γενικότερα να μπερδευτούν πάρα πολύ οι θηροειδικές τιμές. Ενδιαφέρον είναι ότι οι γυναίκες, ενώ είχαν αυξημένα αντισώματα, όμως ήταν ευθυροειδικές, δηλαδή οι τιμές τους ήταν πάρα πολύ καλές, τόσο καλές ώστε δεν υπήρχε κανένας λόγος να δοθεί φαρμακευτική αγωγή. Ήταν τελικά απαραίτητη η φαρμακευτική αγωγή επειδή άλλαξε πάρα πολύ γρήγορα και επηρεάστηκε πάρα πολύ γρήγορα η τιμή της TSH και χρειάστηκαν άμεσα φροντίδα ή φαρμακευτική αγωγή ή ακόμα υπήρξαν και δυσάρεστα αποτελέσματα όπου υπήρξε μια αποβολή. Ακριβώς επειδή υπήρξαν πολλά τέτοια δυσάρεστα αποτελέσματα και επειδή η αυτοάνωση νόσου μπορεί να εξελιχθεί πάρα πολύ πολλά στο πρώτο τρίμηνο της εγκυμοσύνης, θεωρήθηκε απαραίτητο να γίνουν περαιτέρω έρευνες. Έγινε μια έρευνα το 2016 όπου συμμετείχαν 12.126 γυναίκες, έγιναν αναλύσεις 31 ερευνών και φάνηκε ότι η παρουσία αντιθυροειδικών αντισωμάτων αυξάνει τον κίνδυνο αποβολών κατά 290% και μπορεί υπό προϋποθέσεις να αποτελέσει και αίτιο πρόωρου του κετού. Επιπλέον αυξάνει πάρα πολύ τον κίνδυνο και φαινόμενα προεκλαμψίας. Η προεκλαμψία είναι μια σοβαρή διαταραχή της εγκυμοσύνης που μπορεί να θέσει σε κίνδυνο τη ζωή της μητέρας και του παιδιού. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να ληφθούν υπόψη όλες οι θηροειδικές τιμές. Εξετάζοντας μόνο τη τιμή της TSH, παραβλέπεται ο κίνδυνος για τη ζωή του εμβρίου. Στο πρώτο τρίμηνο της εγκυμοσύνης, οι θηροειδικές ορμόνες είναι απολύτως απαραίτητες για την ανάπτυξη του εμβρίου. Φαίνεται ότι στη διάρκεια της εγκυμοσύνης η δραστηριότητα του θηροειδούς αυξάνεται κατά 30%, που σημαίνει ότι αν ένας θηροειδής αδένας έχει πληγεί ήδη από ένα αυτοάνωσο νόσημα, όπως τη χασιμότο θηροειδίτιδα, όπου δεν μπορεί να παράγει πια τις θηροειδικές αυτές ορμόνες, είναι απολύτως απαραίτητο να λαμβάνει αρκετή ποσότητα έτσι ώστε να καλύψει την παραπάνω ανάγκη που θα έχει από εδώ και έπειτα ο οργανισμός. Επειδή ακριβώς δεν μπορούν να παραχθούν αυτές οι ορμόνες από το θηροειδή αδένα, θα πρέπει η εγκυμονούσα να λαμβάνει αυτές τις ορμόνες με χάπι. Συνήθως το TAF4, η θηροξίνη, το χαπάκι, αρκεί για να μετατραπεί μέσα στον οργανισμό αυτή η ορμόνη σε πολύτιμη TAF3 και να καλύψει τις ανάγκες του οργανισμού.
Αν όμως υπάρχει ένα πρόβλημα στη μεταβολή της TAF4 σε TAF3, της θυροξίνης σε TAF3, τότε ίσως χρειάζεται να λαμβάνει και επιπλέον ορμόνη TAF3. Αυτό πώς θα το δει? Από την αιματολογική εξέταση που ονομάζεται ανάστροφη TAF3 ή reverse TAF3. Αυτό λοιπόν που θα πρέπει οπωσδήποτε να γίνει και να ελέγχεται πάρα πολύ τακτικά είναι η τιμή της TSH να είναι οπωσδήποτε κάτω από 2,5, ιδανικά γύρω στο 1, οι ελεύθερες τιμές free TAF4 και free TAF3 να είναι καλυμμένες στον οργανισμό στο έπακρο και να γίνει και η αιματολογική εξέταση της ανάστροφης TAF3 για να φανεί αν υπάρχει πρόβλημα στη μεταβολή. Θα φανεί και από την ελεύθερη TAF3 όμως και από την ανάστροφη TAF3. Αυτές οι δύο τιμές θα δείξουν αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα στη μεταβολή των ορμονών και αν τις απορροφά αυτές σωστά ο οργανισμός και τις διοχετεύει σωστά. Παλαιότερα θεωρούνταν μια καλή τιμή η TSH μέχρι το 4 ή 5. Αυτές οι τιμές είναι πλέον εδώ και πολλά χρόνια ξεπερασμένες. Το μέγιστο που μπορεί να είναι η TSH για να θεωρείται καλή, εντός ορίων, φυσιολογική, σε συνδυασμό με τα συμπτώματα που έχει ο ασθενής, είναι το πολύ το 2,5. Αυτό επιβεβαιώνεται βέβαια από πάρα πολλές μελέτες. Μία από τις βασικές ουσίες που στερείται ο οργανισμός κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης είναι το ιόδιο. Είναι σημαντικό το ιόδιο, θα πρέπει να λάβει ιόδιο η εγκυμονούσα. Άτομα με χασιμότο θηροειδίτιδα συχνά φοβούνται να λάβουν το ιόδιο επειδή ακριβώς ο θηροειδής δεν το απορροφά έτσι ώστε να το χρησιμοποιήσει για να παραχθεί και να μετατραπεί η TAF4 σε TAF3, άρα φοβούνται μια υπεριοδίωση. Έχουν δικαιολογημένα αυτό το φόβο γιατί μπορεί όντως να συμβεί κάτι τέτοιο. Μια εγκυμονούσα όμως έχει αυξημένες ανάγκες ιωδίου επειδή το έμβριο χρειάζεται το ιόδιο. Εκεί λοιπόν, σε συνεργασία με τον γιατρό, θα πρέπει να γίνουν αιματολογικές εξετάσεις για το αν πραγματικά υπάρχει έλλειψη στον οργανισμό σε ιόδιο και να κριθεί ή όχι απαραίτητο να λάβει ή να μην λάβει επιπλέον ιόδιο ή αν καλύπτεται αυτό το ιόδιο από την τροφή. Επιπλέον είναι σημαντικό το φωλικό οξύ για την ανάπτυξη του εμβρίου. Όσον αφορά το φωλικό οξύ, να προσθέσω ότι δεν ενδείκνυονται όλες οι μορφές φωλικού οξέως για την εγκυμοσύνη. Ιδανική είναι μία μορφή η οποία ονομάζεται MTHF, κάποιες φορές και MTHFR, όπου αυτή είναι η καλύτερη απορροφήσιμη για την εγκυμονούσα και για το έμβριο και όντως θα βοηθήσει και η κάλυψη πολύ βασικών διατροφικών στοιχείων, όπως οι βιταμίνες, τα ω3 λιπαρά οξέα, η βιταμίνη D, οι βιταμίνες του συμπλέγματος Β, μαγνήσιο, ασβέστιο και ό,τι άλλο βεβαίως υπάρχει σε έλλειψη μέσα στον οργανισμό. Κάτι πολύ απαραίτητο ακόμα είναι η λήψη σελήνιου, γιατί φαίνεται ότι τα αυξημένα αντισώματα συμβάλλουν επίσης σε τυχόν αποβολή. Άρα η λήψη σελήνιο είναι απολύτως απαραίτητη, όμως και αυτή θα πρέπει να γίνει σε συνεργασία πάντα με τον γιατρό και αν είναι δυνατόν και εκείνο με αιματολογικές εξετάσεις πριν. Τι γίνεται σε άτομα που έχουν υπερθυροειδισμό? Και αυτά τα άτομα έχουν μια σοβαρή ανησυχία όσον αφορά την εγκυμοσύνη. Θα πρέπει, και εδώ θα μας βοηθήσει μια έρευνα που έγινε, μια έρευνα που επαναδημοσιεύτηκε και αναθεωρήθηκε τον Ιούλιο του 2021, μας βοηθάει να καταλάβουμε πόσο δύσκολη είναι η ρύθμιση του υπερθυροειδισμού. Μας αναφέρει ότι στην διάρκεια μιας εγκυμοσύνης θα πρέπει να διατηρηθεί ένας ελάχιστος υπερθυροειδισμός σταθερός στη γυναίκα, όμως να αποφευχθεί αυτός στο έμβριο, δύσκολο έτσι. Στην εγκυμονούσα θα γίνει αυτό με την λιγότερη δοσολογία θυροστατικών, έτσι ώστε να είναι οι θυροειδικές τιμές στο ελάχιστο όριο, η TSH, στο ελάχιστο όριο όπου κρίνεται ως φυσιολογικό, δηλαδή το πολύ 0,4
0,3, 0,4 εκεί μέσα, με β' αποκλειστές, τα οποία θα ηρεμήσουν όσο γίνεται την υπερλειτουργία της καρδιάς και προβλήματα που μπορεί να προκύψουν με την καρδιά, με ταχυκαρδίες κτλ. Στη χειρότερη των περιπτώσεων, με χειρουργική επέμβαση, έτσι ώστε να ανασταλεί στο απόλυτο ο θηροειδής και να λειτουργήσει ουσιαστικά ολόκληρος ο οργανισμός σαν να μην υπάρχει πια θηροειδής αδένας και να δίνεται υποκατάστατο ορμόνης όπως σε υποθηροειδισμό. Ενώ το ιόδιο ξεκάθαρα σε έναν υπερθηροειδισμό στη διάρκεια της εγκυμοσύνης αντιενδείκνεται. Επιπλέον, ένα 10% των γυναικών μετά από την εγκυμοσύνη παρουσιάζουν θηροειδίτιδα. Αυτή η θηροειδίτιδα συνήθως 9 στις 10 φορές εξελίσσεται και καταλήγει να είναι χασιμότο θηροειδίτιδα με τελικό στάδιο τον υποθηροειδισμό και μέσα στις υποτροπές σε υπερθηροειδισμό και μετέπειτα πάλι σε υποθηροειδισμό. Εκεί θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι και πάλι για να επιτευχθεί κάθε φορά μετά την υποτροπή η σωστή ορμονική ρύθμιση θα πρέπει να γίνονται αιματολογικές εξετάσεις όλων των ορμονικών τιμών, TSH, TAF3, TAF4, Free TAF3, Free TAF4 και την ανάστροφη TAF3 και ένας υπέρηχος βεβαίως στο εξάμηνο το αργότερο σε ένα χρόνο. Οι ορμονικές εξετάσεις όταν βρισκόμαστε σε φάση ρύθμισης κάθε 4 με 6 εβδομάδες, να το τονίσω και αυτό, εφόσον το λέω σε κάθε βίντεο, να το τονίσω και εδώ, όσο βρισκόμαστε σε φάση ρύθμισης, οι ορμονικές εξετάσεις θα πρέπει να γίνονται μέσα σε 4 με 6 εβδομάδες και ανάλογα να ρυθμίζεται η δοσολογία του χαπιού. Και αν και εφόσον είμαστε πολύ καλά ρυθμισμένοι, τότε μπορεί να γίνεται το αργότερο σε 3, το πολύ πολύ αργότερο σε 6 μήνες και ένας υπέρηχος σε 6 μήνες με ένα χρόνο, ώστε να παραμένουμε σωστά ρυθμισμένοι. Γιατί μια θηροειδίτιδα, ένας υποθηροειδισμός μετά την εγκυμοσύνη που δεν αντιμετωπιστεί σωστά μπορεί να φέρει πολλά επακόλουθα, με ένα και κυριότερο το να μην υπάρχει αρκετή παραγωγή γάλατος ώστε να χορτάσει το μωράκι, να υπάρχουν και κάποια άλλα επακόλουθα δυσάρεστα. Άρα υπάρχει ελπίδα για όσες θέλουν να κάνουν παιδάκι. Ναι, υπάρχει πολύ αυξημένος κίνδυνος αποβολής, όμως υπάρχει τρόπος και ο βασικός τρόπος είναι η άψογη συνεργασία με τον ενδοκρινολόγο και τον γυναικολόγο, η πολύ τακτική έλεγχη των θηροειδικών τιμών και η σωστή φαρμακευτική αγωγή, έτσι ώστε να μην ανέβει υπερβολικά η τιμή της TSH. Τι άλλο θα ήθελες να συζητήσουμε γύρω από αυτό το θέμα? Σου φάνηκε ενδιαφέρον? Είναι κάτι που θα ήθελες να μοιραστείς με κάποιον? Τότε κοινοποίησε το, κάτω υπάρχει ένα σημαδάκι κοινοποίηση, στείλ το σε WhatsApp, σε Messenger, σε Viber, όπου αλλού θέλεις και θεωρείς απαραίτητο ότι πρέπει να το δουν αυτό και είναι αρκετά ενημερωτικό το βίντεο, θα χαρώ να τα λέμε εδώ πέρα αν κάνεις εγγραφή στο κανάλι μου για να τα λέμε εδώ κάθε εβδομάδα στο χασιμοτάκι. Γεια! Και που είναι, το έχασα, 0,04, ναι, 0,4 και δεν το βρίσκω ξανά ποτέ στα 50 πράγματα που έχω ανοιχτά εδώ. Και όσον αφορά το φωλικό οξύ να προσθέσω ότι δεν ενδείκνονται με κάτι κρούσιτο. Okay. Με MTHF, κάποιες φορές και MTHFR, ένα 10% των εγκυμοσύνεων, ένα 10% των γυναικών που γεννά, δεν μπορώ να το πω αυτό, πώς θα το πω,